Γεια σας φίλοι, στο σημερινό βίντεο θα συζητήσουμε αρκετά ενδιαφέροντα ψυχολογικά γεγονότα και περίεργα χαρακτηριστικά του γυναικείου μυαλού. Θα θίξουμε επίσης ένα ερώτημα που συχνά ανησυχεί τους άντρες. Ποια θέση αρέσει περισσότερο στις γυναίκες όταν η σχέση είναι περιστασιακή? Το να κάνεις μια τέτοια ερώτηση μπορεί να μην είναι τόσο εύκολο, αλλά όσον αφορά τις μακροχρόνιες σχέσεις, εδώ, κατά κανόνα, με την πάροδο του χρόνου, αναπτύσσεται η δική τους ρουτίνα και οι θέσεις επαναλαμβάνονται. Η καλύτερη συμβουλή μας: μην φοβάστε να συζητήσετε τις προτιμήσεις σας με τον σύντροφό σας. Κάντε ερωτήσεις για να μάθετε τι αρέσει στον σύντροφό σας και μπορείτε να εξερευνήσετε μαζί και να επιλέξετε θέσεις με τις οποίες αισθάνεστε άνετα και οι δύο. Για να κάνουμε αυτή τη συζήτηση πιο εύκολη, συγκεντρώσαμε μερικές στάσεις που προτιμούν συνήθως οι γυναίκες στο κρεβάτι. Αλλά πριν μιλήσετε για αυτά, μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μας, να κάνετε like και να παρακολουθήσετε το βίντεο μέχρι το τέλος. Θα μοιραστώ μαζί σας θέσεις που τρελαίνουν τις γυναίκες από ευχαρίστηση. Άντρες λοιπόν, προσέξτε τις θέσεις που απλώς λατρεύουν οι γυναίκες. Το νούμερο 1 είναι τα πόδια στον αέρα. Αυτή η θέση επιτρέπει τη βαθύτερη διείσδυση και απαιτεί από τη γυναίκα να είναι ελαφρώς ευέλικτη. Ξαπλώνει ανάσκελα με τα πόδια της πιασμένα από τους αστραγάλους του συντρόφου της, καθώς τη διαπερνά στα γόνατά του. Αυτό φέρνει ευχαρίστηση τόσο σε αυτήν, νιώθοντας πιο δυνατά συναισθήματα, όσο και σε εσάς. Να διεισδύει βαθύτερα και να βλέπει το σώμα και την αντίδρασή της. Νούμερο 2. Στα 4. Η περίφημη στάση όπου μια γυναίκα κατεβαίνει στα 4 και την διαπερνούν από πίσω. Αυτή η θέση επιτρέπει βαθύτερη διείσδυση από διαφορετικές γωνίες, κάτι που είναι ευχάριστο τόσο για εκείνη όσο και για εσάς. Ο αριθμός 3 είναι η πότης. Αφήστε την να πάρει τον έλεγχο σε αυτή τη θέση με τη γυναίκα από πάνω. Αυτό της δίνει τη δυνατότητα να επιλέγει το ρυθμό και την ένταση όσο εσείς απολαμβάνετε τη στιγμή. Αυτή η θέση είναι τέλεια και για τους δυο σας. Επιπλέον, όταν έχει τον έλεγχο, μπορεί να αλλάξει τη γωνία της πλάτης της και να στηρίξει τον εαυτό της με τα χέρια της, ενώ μπορείτε να κινηθείτε πλευρικά, χτυπώντας τα σωστά σημεία και διεγείροντας τις ευαίσθητες περιοχές. Δείξτε στοργή, καθίστε όρθια και αγκαλιάζοντάς την. Ο αριθμός 4 είναι ο Ιεραπόστολος. Παρά την επικράτησή της, η κλασική ιεραποστολική θέση με τον άνδρα στην κορυφή εξακολουθεί να είναι δημοφιλή στις γυναίκες. Φέρνει ευχαρίστηση και προωθεί τη βαθιά συναισθηματική σύνδεση. Μπορείτε να φυλάτε, να αγγίζετε και να κοιτάζεστε στα μάτια, καθώς τα σώματά σας συνδέονται ερωτευμένα. Συμβουλή: η γωνία διείσδυσης είναι σημαντική. Περιστρέψτε τους γοφούς σας για να αυξήσετε την ένταση και να ζήσετε περισσότερη ευχαρίστηση. Τώρα ήρθε η ώρα για τη θέση μπόνους. Όταν στέκεστε, πιθανότατα είστε εξοικειωμένοι με τη θέση 69. Τώρα φανταστείτε μια καινοτόμο εκδοχή της, όρθια. Σε αυτή τη θέση, η γυναίκα ξαπλώνει ανάσκελα και εσείς στέκεσαι ανάμεσα στα πόδια της. Μπορείτε να της δώσετε έντονη ευχαρίστηση και να τη φέρετε σε έναν συναρπαστικό οργασμό. Ελπίζω να θυμάστε αυτές τις στάσεις, γιατί σίγουρα θα κάνουν τις γυναίκες να θέλουν να ξαναμπούν στο κρεβάτι μαζί σας. Φιλάκια σε όλους και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.